Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σε ένα καταπράσινο πλάτωμα του όρους Καλίστρατο, με μαγευτική θέα πάνω από την κοιλάδα του ποταμού Αλιάκμονα, κοντά στο χωριό Παναγιά των Γρεβενών, δεσπόζει η περίφημη Ιερά Μονή του Οσίου Νικάνορα, αφιερωμένη στην μεταμόρφωση του Σωτήρα. Είναι γνωστή και ως Μονή Ζάβορδας, λόγω του ομώνυμου χωριού που υπήρχε στην περιοχή, που όμως δεν σώζεται σήμερα. Σε αυτόν εδώ τον αγιασμένο τόπο λοιπόν, που πριν πολλά χρόνια ασκήτεψαν παλεύοντας πνευματικά με θαυμαστό τρόπο οι μετέπειτα Άγιοι Καλίστρατος και Νικάνορας. Μετά από ευλογία και ευχή του Πανοσιολογιωτάτου Γέροντος Πατρός Σεραφείμ, ηγουμένου της Ιεράς Μονής Αγίου Νικάνορα, θα κάνουμε μια ανασκόπηση στο ιστορικό της Ιεράς αυτής Μονής μέσα από τον βίο του Αγίου Νικάνορα, που μας διηγείται ο πατήρ Διονύσιος, μέλος της αδερφότητος αυτής. Ο Άγιος Νικάνορας γεννήθηκε το 1491 στη Θεσσαλονίκη από γονείς ευσεβείς ενάρτους και λαίμονες, τον Ιωάννη και τη Μαρία. Γεννήθηκε όμως με θάμα Αγίου Μινά, και γεννήθηκε με θάμα Αγίου Μινά γιατί οι γονείς του ήταν πολύ μεγάλοι σε ηλικία και δεν μπορούσαν να κάνουν παιδιά. Και έτσι ένα βράδυ, όπως συνήθιζε πολλά βράδια μητέρα του Αγίου, πήγε στην ενορία του Αγίου Μινά στη Θεσσαλονίκη, η οποία σώζεται μέχρι και σήμερα, για να κάνει μια μικρή αγρυπνία και να προσευχηθεί. Αργά το βράδυ, όταν εξατλημένη, σταματάει για να ξεκουραστεί. Εκείνη την ώρα της εμφανίζεται του Άγιος Μινάς μπροστά της όραμα και της λέει: «Γυναίκα, οι προσευχές σου ακούσει κανείς στον Κύριο, και θα γεννήσει τελικά παιδί, και θα είναι και αγόρι και θα είναι και σκεύος εκλογής». Της αποκάλυψε δηλαδή όλο το μέλλον του παιδιού. Έτσι έφυγε χαρούμενη η μητέρα του Αγίου Μαρία και πήγε στο σύζυγό της τον Ιωάννη, που ήταν σπίτι και προσευχότανε, και του είπε τα ευχάριστα. Και έτσι μετά από λίγους μήνες γεννήθηκε ο Άγιος και πήρε το όνομα Νικόλαος. Από πάρα πολύ μικρό παιδάκι ο Άγιος, μόλις σε ηλικία 5 ετών, άρχισε να δείχνει τα χαρίσματα που του είχε χαρίσει ο Κύριος. Δηλαδή διάβαζε, κατανοούσε πάρα πολύ εύκολα τις Αγίες Γραφές. Γι' αυτό το λόγο και οι γονείς του, επειδή ήταν πάρα πολύ πλούσιοι, του πήραν ιδιωτικό δάσκαλο για να αναπτύξει ακόμα περισσότερες γνώσεις του. Επίσης, λέει, ο Άγιος δεν έκανε παρά με παιδάκια που ήταν άτακτα, που φωνάζαν, που τσακωνόντουσαν, προτιμούσε να κάθεται σπίτι για να διαβάζει βίους Αγίων. Δυστυχώς όμως, αυτή την πολύ μικρή ηλικία των 5 ετών, ο Άγιος χάνει τον πατέρα του και μένει μόνος πλέον με τη μητέρα του. Μένει μαζί της για τα επόμενα 15 έτη και μόλις ο Άγιος κλείνει τα 20 έτη ζωή, χάνει και τη μητέρα του και πλέον ελεύθερος, όπως λέει και ο ίδιος, να πραγματοποιήσει το ποθούμενο, δηλαδή να γίνει μοναχός. Έτσι μοιράζει όλη την περιουσία στους φτωχούς, γίνεται μοναχός και παίρνει το όνομα Νικάνορο. Σε πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, ο τότε Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης βλέπει τις αρετές του Αγίου και το χειροτονεί διάκονο και συνέχεια πρεσβύτερο. Και έτσι ο Άγιος σε πολύ μικρή ηλικία γίνεται και ιερέας. Και όπως λέει και ο ίδιος, για να ευχαριστήσει, λέει, τον Κύριο για αυτό το μεγάλο δώρο του βαθμού της ιεροσύνης, λέει, αύξησε ακόμα περισσότερο τον αγώνα του και την άσκησή του. Και έτσι ένα βράδυ σε ηλικία 27 ετών, που ήταν ο Άγιος ο Κελίτιο, προσευχότανε, του εμφανίζεται ο Χριστός για πρώτη φορά στη ζωή του σε όραμα και του λέει να φύγεις από τον τόπο σου και τη συγγενή σου και να έρθεις στο Καλίστρατο όρος. Το Καλίστρατον όρος είναι αυτό βουνό που κρατάνε σε αυτή εδώ την εικόνα οι δύο Άγιοι,
ο Άγιος Καλλίστρατος αριστερά και ο Άγιος Νικάνωρ δεξιά. Ερχόμενος λοιπόν ο Άγιος προς το Καλλίστρατο όρος, βλέπει αυτό το βουνό και το αντικρίζει από απέναντι και βλέπει στην καρδιά του Καλλιστράτου όρους να υπάρχει ένα σκυταριό. Αυτό το σκυταριό ο Άγιος το είδε γιατί προϋπήρχε, και προϋπήρχε γιατί 200 χρόνια πριν τον Άγιο Νικάνορα ήταν ο Άγιος Καλλίστρατος εκεί μέσα και ασκήτευε, και με την άσκηση που έκανε αγίασε, και έτσι όταν κοιμήθηκε πήρε προς τιμή του το βουνό το όνομά του. Γι' αυτό το βουνό λέγεται Καλλίστρατο όρος. Ας αφήσουμε όμως για λίγο την Ιερά Μονή και θα επανέλθουμε μετά για να κατέβουμε κάτω στο μέρος που ασκήτευσαν με θαυμαστό τρόπο οι Άγιοι Καλλίστρατος και Νικάνωρας. Είμαστε εδώ στη Ζάβορδα, στην Ιερά Μονή Ζάβορδας. Ξεκινήσαμε από πάνω το μοναστήρι και κατεβαίνουμε κάτω στο ασκηταριό. Εδώ είναι η νέα διαδρομή που έχουν κάνει τώρα. Μετά την κατασκευή του φράγματος Ιλαρίωνα και καθώς τα νερά του ποταμού Αλιάκμων ανέβηκαν ψηλά, έγιναν έργα για μια πιο ασφαλή πρόσβαση των προσκυνητών στη Σκήτη με κατασκευή σκαλοπατιών και σιδερένιας πεζογέφυρας. Εννοείται βέβαια πως οι προσκυνητές που επιθυμούν να επισκεφτούν το ασκηταριό του Αγίου θα πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί. Φτάσαμε σχεδόν στο ασκηταριό. Εδώ έχει μια πόρτα. Είναι λίγο απότομο, θέλει προσοχή. Μπαίνει λοιπόν ο Άγιος στο ασκηταριό, το συντηρεί και κάθεται 16 ολόκληρα χρόνια. Αυτά 16 χρόνια που ο Άγιος έκανε στο ασκηταριό, η τροφή του ήταν κάστανα και ρύζι από χόρτα για λόγους ασκήσεως. Επίσης, μέσα στο ασκηταριό σώζεται ναός που τιμάται στον Άγιο Γεώργιο, ο οποίος είναι αγιογραφημένος με βυζαντινές στιχογραφίες. Επίσης, μέσα στο ασκηταριό σώζεται και το κελί του Αγίου, και μέσα στο κελί του σώζεται το κρεβάτι του, το οποίο ήταν πέτρινο και το είχε πέτρινο για να ξεκουράζεται και για να μην κοιμάται. Επίσης, μέσα στο ασκηταριό μέχρι και σήμερα δεν υπάρχει παραμικρή αστεία καπνού, που φανερώνει μαρτυρία ότι ο Άγιος δεν αναφωτιά του για να φάει, αλλά ούτε και για να σταθεί. Έτσι λοιπόν, με αυτή τη σκληρή άσκηση ο Άγιος αγωνίζεται και κλείνει 16 ολόκληρα χρόνια.
Λίγο νωρίτερα όμως, όταν είχε κλείσει 13 χρόνια στο Ασκηταριό ο Άγιος, είχε, λέει, αρχίσει να δέχεται και μαθητές. Νωρίτερα, λέει, δεν δεχόταν γιατί ήταν αφοσιωμένος στην άσκησή του, για να μην αποσπάται. Πορεύεται άλλα 3 χρόνια μαζί τους και κλείνει τα 16 χρόνια. Όταν έξι τα 16 χρόνια, ένα βράδυ πλέον σε ηλικία 43 ετών, ο Άγιος, πιο όριμος πνευματικά από ποτέ, προσευχόμενος στο κελί του εμφανίζεται για δεύτερη φορά στη ζωή του Χριστός όραμα και του λέει να φύγεις και να ανέβεις ταχαίως στην κορυφή του όρους. Θα βρεις παλιά χαλάσματα ναού. Μέσα αυτά σκάψε και θα βρεις την εικόνα μου. Μόλις τη βρεις, χτίσου μέσα στο μοναστήρι. Έτσι ο Άγιος με που ξημερώνει, παίρνει τους μαθητές του, ανεβαίνει στην κορυφή του όρους, βρίσκει όντως παλιά χαλάσματα ναού, σκάβει και βρίσκει την εικόνα του Χριστού. Αυτή εδώ η εικόνα είναι η εικόνα που βρήκε ο Άγιος το 1534 και άρχισε σιγά σιγά να χτίζει το μοναστήρι. Αυτή η εικόνα είναι του 1200 και ο Άγιος τη βρήκε το 1534, θα μένει μες στη γη, που σημαίνει 300 χρόνια τουλάχιστον. Αυτή η εικόνα ήταν μες στο χώμα, μες στον ήλιο, τη βροχή και τα χιόνια και δεν έπαθε σχεδόν τίποτα. Επίσης αυτή εδώ η εικόνα είναι βυζαντινής τέχνης καστοριανής σχολής. Με το που βρίσκει λοιπόν ο Άγιος αυτή εδώ την εικόνα, αρχίζει και χτίζει σιγά σιγά το ναό. Ο ναός, έτσι όπως το βλέπετε μέσα και έξω, είναι φτιαγμένος από το 1534, έτσι ακριβώς όπως τον έφτιαξε ο Άγιος με τους μαθητές του. Τελειοποιεί σιγά σιγά κτηριακά το ναό και φέρνει τον Φράγκο Κατελάνο, ένα από τους καλύτερους αγιογράφους εποχής, να αγιογραφήσει το ναό. Όλες οι αγιογραφίες που βλέπετε μαζί με τις εικόνες του τέμπλου είναι από τότε, από το 1534. Αγιογραφεί σιγά σιγά ο Κατελάνος στο ναό και φτάνει σε αυτό εδώ πέρα το σημείο του ναού και αγιογραφεί τον Άγιο Νικάνορα έτσι ακριβώς όπως ήταν με την αυθεντική του μορφή. Εδώ ο Άγιος Νικάνορα απεικονίζεται εν ζωή σε ηλικία 47 ετών, 11 χρόνια πριν κοιμηθεί, 58 κοιμήθηκε. Και είναι η αυθεντική μορφή του Αγίου, είναι δηλαδή έτσι ακριβώς όπως ήταν εκείνα τα χρόνια που ο Κατελάνος αγιογραφούσε στο ναό. Επίσης σε αυτή εδώ τη φωτογραφία βλέπουμε ότι ο Άγιος δεν έχει φωτοστέφανο όπως έχει ο Χριστός δίπλα, που αυτό φανερώνει τη μαρτυρία ότι ο Άγιος ήταν ζωή. Επίσης σε αυτή τη φωτογραφία βλέπουμε ότι ο Άγιος απεικονίζεται με σπασμένα γένια και κομμένο πρόσωπο. Αυτό φανερώνει τη μαρτυρία, την άσκηση του Αγίου στο Ασκηταριό όλα αυτά τα 16 χρόνια που έκατσε εκεί και ασκήτευε. Αυτή τη φωτογραφία, όπως βλέπετε, έχει πλαισιωθεί με προσκυνητάρι και έχει μπει και καντήλι. Αυτό έχει γίνει γιατί το 1916 έκανα πολύ μεγάλο θαύμα και αυτό το μικρό σημάδι, αυτή η μικρή αλλίωση κάτω το δεξιμάτι του Αγίου είναι από τότε για να το θυμίζει. Το 1916 είχαν έρθει Γάλλοι στρατιώτες στο μοναστήρι για να δουν αν κρύβονται αντάρτες. Πιάνουν λοιπόν τους πατέρες, τους κλείνουν σε ένα κελί και αρχίζουν ανάκριση. Οι πατέρες όμως διαβέβαιωναν ότι δεν υπήρχαν αντάρτες. Αυτοί δεν τους πίστεψαν και αποφάσισαν να τους εκτελέσουν. Και εκείνη τώρα που ήταν έτοιμοι Γάλλοι να σκοτώσουν τους πατέρες, ξαφνικά εμφανίζεται λευκός πυκνός καπνός στο μοναστήρι. Τότε φοβήθηκαν οι Γάλλοι, μην έχει πάρει φωτιά για καούνε. Βγαίνουν λοιπόν έξω και τη βλέπουν ότι αυτός ο λευκός πυκνός καπνός έβγαινε από το ναό. Έρχονται στο ναό και τη βλέπουν
βλέπουν ότι αυτός ο λευκός πυκνός καπνός έβγαινε την τοιχογραφία. Έρχονται κοντά της και τη βλέπουν τον Άγιο να δακρύζει. Και δάκρυσε τόσο πολύ ο Άγιος, γράφουν οι παλιοί πατέρες στα χειρόγραφα της Μονής, τα οποία ζούμε και σήμερα, που κάτω λέει το πάτωμα είχε λιμνιάσει από τα δάκρυα. Τότε φοβήθηκαν οι Γάλλοι, συγκλονίστηκαν και αφήσαν ελεύθερους τους πατέρες. Και σώθηκαν και οι πατέρες και το μοναστήρι. Και από τότε οι πατέρες τζάμωσαν τον Άγιο και του βάλαν την καντήλη για να τον τιμήσουν αυτό το πολύ μεγάλο θαύμα που έκανε. Και τώρα θα φτάσουμε στην κοίμηση του Αγίου. Ο Άγιος έχει κλείσει τα 58 έτη ζωή και όπως όλοι οι μεγάλοι Άγιοι, έτσι και ο Άγιος Νικάνωρ προγνώρισε την κοίμησή του. Και 3 μέρες πριν κοιμηθεί, μαζεύει τους μαθητές του και τους ανακοινώνει ότι θα φύγει και θα πάει προς τον Άγιο Βασιλεύ. Επίσης αφήνει τη διαθήκη του, η οποία σώζεται μέχρι και σήμερα στο μοναστήρι, και γράφει μέσα για το τι πρέπει να τηρούμε και να κάνουμε. Γράφει μέσα για το άβατο, για το τυπικό της ακολουθίας, τον τρόπο ζωής μας και άλλα πολλά. Όλα αυτά ο Άγιος τα ανακοινώνει στους μαθητές του 5 Αυγούστου του 1549. 6 Αυγούστου το μοναστήρι πανηγυρίζει επειδή ο ναός σημάται στη μεταμόρφωση σωτήρος και έτσι έχετε πάρα πολλοί κόσμος να λειτουργηθεί. Ο Άγιος, γράφουν οι μαθητές του, κατεβαίνει στο ναό, λειτουργεί κανονικά, τελειώνει ακολουθία, παίρνει τους πιστούς, τους πάει στην τράπεζα, τους ταΐζει, τους βγάζει λόγω αγαθό τους προχαιρετάει και φεύγουν. Τελειώνει και αυτή η μέρα και ξημερώνει 7 Αυγούστου που είναι και κοίμηση του Αγίου. Ο Άγιος ξανακατεβαίνει στο ναό, λειτουργεί κανονικά, γράφουν οι μαθητές του, τελειώνει ακολουθία, αποσύρεται στο κλίτσιο να ξεκουραστεί, τον πιάνει ψηλός περιπτώσεις κοιμήθηκε. Έτσι τα γνωστά όπως τα προείπε. Τότε οι πατέρες πήραν τον Άγιο και πήγαν δίπλα στο παρεκκλήσι του μη προδρόμου που είχαν φτιάξει μαζί με τον Άγιο και μπροστά στην ωραία πύλη λάξαν τον βράχο, σκάψαν τον βράχο και κάνουν τάφο του Αγίου εκεί, ο οποίος σώζεται μέχρι και σήμερα. Αυθάρτων στέφος, πατερός παρά του κτίστου, των σων αγώνων αντάξιων επάθρων. Την γαρ πατρίδα λοιπόν την επιγείων της ουρανίου οικείκτορ και γέννησε. Όθεν πάντες επίστη και πόθο γεραίνομεν, χέρις Νικάνωρος Ιων νομός χήνε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον Γέροντα Σεραφείμ και όλους τους πατέρες για την καλή τους φιλοξενία, όπως και για την ευγενή καλοσύνη να μας βοηθήσουν πρόθυμα να πραγματοποιήσουμε τούτο εδώ το οδηπορικό, ευελπιστώντας να γνωρίσετε καλύτερα τον Άγιο Νικάνορα και τον τόπο που αγίασε.